Και πάλι δεν είναι αυθαίρετη. Μπορεί να προσθέσει συν πλην 20% από τη συνολική μοριοδότηση. Αν δηλαδή βάσει των αντικειμενικών κριτήριων ένας έχει 1000 μόρια, δεν μπορεί να πάρει 500, να πάει 1500, το πολύ να πάρει 20%, να πάει στα 1200. Και αν επίσης, λοιπόν, προς τα κάτω, δεν μπορεί να πάει στα 500, μπορεί να πάει στα 800. Δηλαδή βλέπετε ότι είναι τέτοιες οι οριοθετήσεις, τέτοιοι οι όροι διεξαγωγής της συνέντευξης, ώστε να αποβαίνει εις βάρος της ποιότητας του συστήματος των προσλήψεων. Είναι δυνατόν, κύριε συνάδελφε, να προσλαμβάνει το ΑΣΕΠ και να μην έχει το δικαίωμα να δει και να συνομιλήσει και να ελέγξει την ποιότητα της προσωπικότητας του υποπρόσληψου προσωπικού? Μόνο στην Ελλάδα και μόνο από ένα καθεστωτικό κόμμα, το οποίο είχε κάνει την ιδιότητα του Πασόκ επάγγελμα, μπορεί να λέγονται αυτά τα πράγματα, ότι δεν χρειάζεται συνέντευξη. Και έρχομαι τώρα και σε ένα άλλο σημείο. Οι συνεντεύξεις, κύριε, εναντίον των οποίων βάλετε, είναι νομοθεσία δική σας. Σε καμία περίπτωση, κύριε Κοσμίδη, ο οποίος είστε λαλήσατος και πολύ ευαίσθητος σε αυτά τα θέματα, όπως και ο κύριος Ρόβελης, η Νέα Δημοκρατία δεν έφερε διάταξη να καθιερώσει συνέντευξη εκτός ΑΣΕΠ. Και για τους φορούς της τραπέζης Ελλάδος, και για τους πυροσβέστες, και για την δημοτική αστυνομία, οι συνεντεύξεις που γίνονται είναι νομοθεσία δική σας. Τι κάνετε έτσι, κύριε Ρόβλια? Εσείς, με προεδρικό διάτημα δικό του 2002. Εσείς καθιερώσατε εκτός ΑΣΕΠ συνέντευξη ρουσφετολογική. Δεν καθιερώσαμε εμείς, κύριε συνάδελφε του Πασόκ. Και έρχεστε και οργίζετε εναντίον μας. Και κάτι άλλο. Έχετε υπόψη σας το τι λέγει το ίδιο το ΑΣΕΠ για τη συνέντευξη? Το έχετε? Το ίδιο το ΑΣΕΠ έρχεται και λέει ότι η συνέντευξη είναι συνταγματική, είναι αξιοκρατική, είναι αντικειμενική, δεν αντιφάσκει προς το Σύνταγμα και είναι χρήσιμο κριτήριο αξιολόγησης του υποπρόσωπου προσωπικού. Και λέγει το ίδιο το ΑΣΕΠ ότι γίνεται με την ευθύνη τη δική μας η συνέντευξη. Εφόσον αυτό ελέγχει την Επιτροπή και εφόσον υπάρχουν οι οριοθετήσεις για τις οποίες σας μίλησα προηγουμένως. Και έρχεστε λοιπόν εσείς και κραυγάζετε για τις γαλάζιες προσλήψεις και τις γαλάζιες συνεντεύξεις, όταν οι συνεντεύξεις εκτός ΑΣΕΠ είναι έργο των ημερών σας. Κύριε συνάδελφε, έγιναν πρόσφατα εκλογές στο Γενική Γραμματεία Δημόσιας Διοίκησης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης. Δηλαδή, δώστε μου και την δευτερολογία μου. Ναι. Λοιπόν, έγιναν εκλογές πρόσφατα. Οι εκλεκτές σας, κύριε συνάδελφε του Πασόκ, πήραν 82%. Το ίδιο συνέβη και πέρυσι. Ο Σάκης γίνονται εκλογές. Λοιπόν, έρχεστε λοιπόν εσείς. Άρα κομματικοποιήσαμε το κράτος. Έπρεπε να πάρουν 99%. Αυτό λένε. Λοιπόν, έρχεστε εσείς λοιπόν, όπου ελέγχετε ασφυκτικά το δημόσιο, διότι κυβερνήσατε επί πολλά χρόνια, 20 χρόνια, και κυβερνήσατε βεβαίως και στη βάση του προλαμβάνω για να αυξάνω την εκλογική μου πελατεία, και οδύρεστε τώρα, και βεβαίως ευτυχώς που λέτε αυτά τα πράγματα, γιατί αλλιώς θα είχαμε χάσει όλους τους οπαδούς μας. Λοιπόν, λέτε αυτά που λέτε και έτσι λέγοντας αυτά που λέτε, λοιπόν, λέτε στους οπαδούς μας, μη φωνάζετε, σας προσέχω. Ενώ ουσιαστικά δεν τους προσέχουμε. Διότι δεν τους προσέχουμε, κύριε συνάδελφε, διότι η αποστολή μας και η γραμμή που έχει χαράξει το κόμμα και ο Πρωθυπουργός μας είναι γραμμή αξιοκρατίας, γραμμή ίσων ευκαιριών για όλους, από όλους έχει ανάγκη. Όλοι είναι φορολογούμενοι, κύριε συνάδελφε, όλοι στρατεύουμε και όλοι οι Έλληνες πολίτες είναι φορολογούμενοι και συντηρούν όλο αυτό το κράτος. Και συνεπώς πρέπει να έχουν ίσες ευκαιρίες πρόσβασης στη δημόσια διοίκηση από πλευράς απασχόλησης. Και φωνάζεται επίσης και για το θέμα του συμβασιού. Εμείς, κύριε, με το προεδρικό διάταγμα 164 μονιμοποιήσαμε 33.500. Εσείς με το νόμο 2839 της βάσης Παπανδρέου είχατε βάλει τέτοια κριτήρια και
διοριστήκαν όλοι μόνο 256. 256. Μετά και τότε, κυρία Παπανδρέου, δεν είχατε τους δεσμεύσεις του άρθρου της παραγράφου 7 του άρθρου 101 του Συντάγματος, γιατί ο νόμος σας ήρθε το 2000. Συνεπώς είχατε ευκαιρία να τακτοποιήσετε βάζοντας σωστά κριτήρια, όσους θέλετε, όλους να τους τακτοποιήσετε. Δεν το κάνατε όμως και μονιμοποιήθηκε μόνο 256. Λοιπόν, και επίσης με τα προεδρικά διάταγμα του κυρίου Σκανδαλίδη για το δημόσιο τομέα και του κυρίου Ρέπα για τον ιδιωτικό τομέα, λοιπόν, δεν τακτοποιήθηκε κανένας και βρεθήκαμε κατηγορούμενοι στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Και με το προεδρικό διάταγμα 164 του 2004 της δικής μας διακυβέρνησης, λοιπόν, απαλλαχτήκαμε από την κατηγορία στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, διότι εκκρίθη ότι αυτό το προεδρικό διάταγμα είναι, και από το Συμβούλιο Επικρατείας εκκρίθηκε, είναι απόλυτα εναρμονισμένο και προς το Ελληνικό Σύνταγμα και με την κοινοτική νομοθεσία. Και να σας θυμίσω ότι με μία ψήφο κρίθηκε από την ελάσσονα ολομέλεια συνταγματικό το προεδρικό διάταγμα 164, που σημαίνει ότι κινηθήκαμε επάνω σε ένα τεντωμένο σκηνή. Ακροβατήσαμε ώστε δηλαδή και να τακτοποιήσουμε, να μονιμοποιήσουμε όσους μπορούσαμε περισσότερους, αλλά και να μην καταπέσει το προεδρικό διάταγμα ενώπιον του Συμβουλίου Επικρατείας. Και έρχεστε λοιπόν εσείς, αντί να μας δώσετε εύσημα, διότι τις δικές σας αμαρτίες, τη δική σας αυθεντηρία, τις δικές σας αδυναμίες, λοιπόν, εθεραπεύσαμε και ασκείτε και κριτική. Λοιπόν, νομίζετε ότι είναι κουτός ο ελληνικός λαός? Άκουσα ομιλητή του Πασόκ να λέει ότι εξαπατήσουν τον ελληνικό λαό. Το προεδρικό διάταγμα, κύριε Ρόβλια, 164, λοιπόν, προτού γίνουν οι ευρωεκλογές, είχαμε πει ποιους θα τακτοποιήσουμε. Και φαινόταν βεβαίως ότι τακτοποιούμε μόνο αυτούς που καλύπτουν πάγιες κεντρικές ανάγκες, ακροβατώντας επάνω σε ένα τεντωμένο σκηνή. Ξέρανε ακριβώς. Μας μαυρίσανε τις ευρωεκλογές. Διευρύνθη διαφορά. Και καλά, ρε παιδί μου, τότε δεν ξέραν ακριβώς τις λεπτομέρειες. Όταν γίνανε, κύριοι συνάδελφοι, οι εκλογές της τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δεύτερου βαθμού πρώτης 4 μηνών, εκεί δεν φάγατε σφαλιάρα? Εκεί δεν ανεδείχθη η κυριαρχία και του Κώστα του Καραμανλή, η πολιτική κυριαρχία και της Νέας Δημοκρατίας? Δεν χάσατε? Και μην μου πείτε ότι το 42% έλεγε εάν το 42% το πιάσει ο γαλάζιος υποψήφιος δήμαρχος, γίνεται δήμαρχος. Αν το πιάσει ο πράσινος, δεν γίνεται δήμαρχος. Λοιπόν, κερδίσαμε διότι εμείς είμαστε η μεγαλύτερη πολιτική δύναμη στο εκλογικό σώμα. Εσείς χάσατε διότι υστερείτε από εμάς. Και έρχεστε λοιπόν και μιλάτε ότι κοροϊδέψαμε το εκλογικό σώμα, δηλαδή το κοροϊδεύουμε συνέχεια. Και έχετε και την αβάντα των media που με αυτά τα άθλια δελτία ειδήσεων, λοιπόν, σας στηρίζουν, σας ενδυναμώνουν και περνάνε μία άθλια προπαγάνδα και μία μιζέρια ότι στην Ελλάδα υπάρχει μόνο φτώχεια, υπάρχει δυστυχία, υπάρχουν εγκλήματα, δεν υπάρχει τίποτα καλό. Λοιπόν, και ευτυχώς που μας δώσατε και την ευκαιρία στο τριήμερο να έρθουν εδώ και οι συνάδελφοι βουλευτές και οι υπουργοί, υφυπουργοί, να πούμε τι κάναμε. Να μάθει και αυτός ο λαός τι κάναμε. Όχι απλώς να εισπράττει το έργο μας, αλλά να μαθαίνει και αυτός που δεν το εισπράττει σε ένα τομέα, ότι στο διπλανό τομέα που δεν τον αφορά γίνεται σπουδαίο έργο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας είμαι θα και εμείς σας ευχαριστούμε να τελειώσετε. Διότι διατρήσαμε πράγματι αυτό το κλειό, λοιπόν, του να μην εμφανίζουμε το έργο μας στο λαό έτσι από ένα βήμα όπως είναι αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Υπουργέ. Και το άθροισμα του χρόνου σας με τον κύριο Υφυπουργό, τον κύριο Φόλια, θα προσμετρηθεί στο σύνολο του χρόνου σας. Το λόγο έχει ο